Αυτό το βίντεο θα διαρκέσει περίπου 30 λεπτά. Πιθανότατα στην αρχή να ακούσετε όρους που δεν γνωρίζετε, όπως autoresponders, lead capture pages, webinars κλπ. Αν όμως έχετε υπομονή, μέχρι το τέλος θα είναι όλα ξεκάθαρα. Αν δεν έχετε χρόνο να παρακολουθήσετε ολόκληρο το βίντεο, προτείνω να το δείτε αργότερα. Η μέθοδος που χρησιμοποιούμε συνδυάζει τρεις τάσεις της αγοράς: τα άειλα προϊόντα, τα λεγόμενα tunnel pollution και το internet marketing. Επεξηγώ επιγραμματικά από το τέλος προς την αρχή. Internet marketing ή καλύτερα online δικτυακό marketing είναι το δικτυακό marketing στο οποίο δεν χρησιμοποιούνται τόσο οι παραδοσιακοί τρόποι προσέλκυσης υποψηφίων και χτισήματος της επιχείρησης, λίστα συγγενών και φίλων, τηλέφωνα σε γνωστούς και αγνώστους, προσωπικά γεωματικά πλάνα, παρουσιάσεις σε σπίτια, προσέγγιση αγνώστων κλπ. Αλλά χρησιμοποιείται το διαδίκτυο ως κύριος χώρος άντλησης υποψηφίων, εκπαίδευσης της ομάδας κ.ο.κ. Στο online δικτυακό marketing χρησιμοποιούνται webinars για εκπαίδευση, lead capture pages για προσέλκυση υποψηφίων, autoresponders για επικοινωνία, εκπαιδευτικά online βίντεο κλπ. Tunnel pollution είναι μια καινούργια στρατηγική που εφαρμόζεται είτε από δικτυωτές, των οποίων η επιχείρηση έχει πολύ μεγάλο κόστος εγγραφής, είτε από δικτυωτές, των οποίων η εταιρεία έχει αρνητικά φορτισμένη επωνυμία για το μεσόωρο. Υπάρχουν αρκετές εταιρείες που για διάφορους λόγους, αν ακριβείς περισσότερες φορές, έχουν αυτό που λέμε κακό όνομα. Οπότε tunnel χρησιμοποιούν όσοι δικτυωτές έχουν πρόβλημα στην αρχική επαφή, είτε λόγω κόστους, είτε λόγω προκατάληψης. Η κεντρική ιδέα είναι η εξής: αντί να ξεκινήσω με την εταιρεία μου, την οποία δυσκολεύομαι εντός εισαγωγικών να πουλήσω, ξεκινάω με κάτι πολύ ευκολότερο, φθηνότερο, πιο αποδεκτό, ούτως ώστε να έχω πολύ μικρότερες αντιστάσεις από τους υποψηφίους μου. Αυτό το αρχικό προϊόν με το οποίο τους προσεγγίζω λειτουργεί ως προπαρασκευαστικό στάδιο. Δηλαδή έχει συνάφεια με την κύρια επιχείρησή μου, ενώ ταυτόχρονα με τοποθετεί σε θέση ισχύως. Έτσι ώστε όταν αποφασίσω τελικά να τους μιλήσω για την κύρια εταιρεία μου, να έχω καλύτερα αποτελέσματα. Ένας από τους πρώτους δικτυωτές που εμπνεύστηκε και εφάρμοσε αυτή την τεχνική είναι ο Mike Dillard. Η εγγραφή στη δικτυακού marketing εταιρεία του ήταν πάρα πολύ ακριβή, με αποτέλεσμα να έχει σχεδόν μηδενικά ποσοστά εισαγωγής. Αντί λοιπόν να προσεγγίζει τον κόσμο ξεκινώντας με την εταιρεία αυτή, έγραψε ένα μικρό ηλεκτρονικό βιβλιαράκι για το δικτυακό marketing, το οποίο πουλούσε μέσω ίντερνετ για $7. Αυτό το βιβλίο προετοίμαζε και ενημέρωνε τον κόσμο που το διάβαζε για την αξία του δικτυακού marketing, με αποτέλεσμα να είναι διατεθειμένοι κάποιοι από αυτούς να επενδύσουν στη συνέχεια το ποσό που χρειαζόταν. Επίσης όμως γινόταν και κάτι άλλο. Οι άνθρωποι στους οποίους τελικά μίλαγε ήταν οι ίδιοι πελάτες του. Για εκείνους ήταν πλέον ο ειδικός. Είχε χτιστεί μια σχέση εμπιστοσύνης, του είχαν ήδη πει ένα ναι, οπότε ήταν ευκολότερο να πούν και ένα δεύτερο. Αυτά τελείως επιγραμματικά. Αν θέλετε περισσότερες πληροφορίες για το θέμα, έχω link παρακάτω. Άειλα προϊόντα. Τα προϊόντα αυτά είναι στην ουσία ψηφιακά προϊόντα, προϊόντα πληροφορίας. Υπάρχουν δύο κατηγορίες άειλων προϊόντων. Στην πρώτη αγοράζεις τα προϊόντα αυτά εφάπαξ, ηλεκτρονικά βιβλία, info products, software κλπ. Στη δεύτερη κατηγορία δεν μπορείς να τα αγοράσεις, αλλά γίνεσαι συνδρομητής. Παροχής υπηρεσιών μέσω διαδικτύου, συνδρομές σε διάφορα site και άλλα. Στα άειλα προϊόντα συγκαταλέγονται και αυτά των πασίγνωστων πλέον site προσφορών. Τα site αυτά αναλαμβάνουν να φέρουν σε επαφή μια εταιρεία που προσφέρει έκπτωση σε κάποιο προϊόν με τον καταναλωτή. Τα site αυτά καθεαυτά όμως δεν πουλάνε τίποτα χειροπιαστό. Ουσιαστικά πληρώνονται για τη μεταφορά της πληροφορίας από την επιχείρηση στον καταναλωτή. Το μαγικό με όλα τα άειλα προϊόντα από εμπορικής πλευράς είναι πως από τη στιγμή που γίνει η απόσβεση του κόστους κατασκευής ή αγοράς τους, ό,τι πουληθεί από εκεί και πέρα είναι καθαρό κέρδος. Πριν 10 μήνες ιδρύθηκε από έμπειρους πετυχημένους δικτυωτές διαφόρων εταιριών μια εταιρεία που διακινεί ηλεκτρονικά εργαλεία ανάπτυξης και υποστήριξης επιχειρήσεων δικτυακού marketing, κατάλληλα για όλες τις εταιρείες δικτυακού marketing. Κάποια από αυτά τα εργαλεία τα παρακάτω με σύντομη εξήγηση. Lead Capture Pages και Personalized Lead Capture Pages. Αυτά τα εργαλεία επιτελούν τρεις εξίσου σημαντικές λειτουργίες. Πρώτον, αφού μάθετε να τα χρησιμοποιείτε, θα μεγαλώνουν τη λίστα σας σχεδόν αυτόματα. Δεύτερον,
σας γλιτώνουν από το ψυχοφθόρο κομμάτι της προσέγγισης αγνώστων και τρίτον, σας δίνουν τη δυνατότητα να μιλάτε μόνο με υποψηφίους που έχουν ζητήσει να τους καλέσετε. Autoresponders. Καθώς μεγαλώνει η λίστα σας, μπορείτε να δημιουργήσετε ανάλογα με την εταιρεία σας και τη στρατηγική που ακολουθείτε μια προσωπική αυτόματη αλληλουχία ηλεκτρονικών μηνυμάτων που θα λαμβάνει κάθε νέο μέλος της λίστας σας. Π.χ. το πλάνο της εταιρείας σας, πρόσκληση σε κάποιο σεμινάριο, ανακοίνωση κάποιας προσφοράς προϊόντων ή ό,τι άλλο θέλετε, ανάλογα πάντα με τη στρατηγική σας. Επίσης μπορείτε να συνδέσετε με τους autoresponders τα μέλη της ομάδας σας και να τους στέλνετε προσκλήσεις, ενημερώσεις κλπ. Webinars. Έχετε τη δυνατότητα να διοργανώνετε σεμινάρια μέσω διαδικτύου, στα οποία όλα τα μέλη της ομάδας σας μπορούν να παρακολουθούν από το σπίτι τους την οθόνη του υπολογιστή σας, να ακούνε τη φωνή σας, να σας βλέπουν και να ρωτούν ό,τι θέλουν. Εκπαιδευτικά βίντεο για διάφορα θέματα, όπως πώς μπορείτε να χρησιμοποιείτε το Facebook και το Twitter για να βρίσκετε υποψηφίους κλπ. Και επίσης υπάρχουν αναλυτικές πληροφορίες για το πώς θα χρησιμοποιήσετε όλα τα παραπάνω. Αυτά τα εργαλεία είναι χρήσιμα όχι μόνο για δικτυωτές, αλλά για οποιοδήποτε επαγγελματία ή επιχείρηση επιθυμεί να χρησιμοποιήσει το ίντερνετ για προσέγγιση πελατών ή για διατήρηση της επαφής με το πελατολόγιο του. Όλα τα παραπάνω και αρκετά ακόμα είναι σύγχρονα εργαλεία με τα οποία χτίζονται επιχειρήσεις σήμερα. Το εντυπωσιακό με αυτή την εταιρεία είναι ότι αποφάσισε να κάνει το δικτυακό μάρκετινγκ ανάποδα. Δημιούργησε τα εργαλεία και αντί να τα πουλήσει απευθείας σε δικτυωτές και επαγγελματίες, αποφάσισε να τα πουλήσει μέσω δικτυακού μάρκετινγκ. Οπότε έχουμε μια εταιρεία που πουλάει ηλεκτρονικά εργαλεία υποστήριξης επιχειρήσεων δικτυακού μάρκετινγκ μέσω δικτυακού μάρκετινγκ. Τώρα θα σας δείξω το επιχειρηματικό πλάνο της εταιρείας αυτής. Πρώτα όμως να μιλήσω για το κόστος. Αν όλα αυτά τα εργαλεία αγοραστούν από εσάς με τον κλασικό τρόπο, θα σας κόστησαν κάποιες εκατοντάδες ευρώ κάθε μήνα και αρκετά περισσότερα στην αρχή αν δεν έχετε γνώση προγραμματισμού και χρειαζόσασταν κάποιον να σας τα στήσει. Ενδεικτικά αναφέρω πως μόνο για webinars θα πληρώνατε από $30 μέχρι $100 το μήνα, για autoresponders περίπου άλλο και το καθεξής. Στην εταιρεία για την οποία μιλάμε, το ετήσιο κόστος δεν είναι $1.000. Δεν είναι καν εκατοντάδες δολάρια. Η εγγραφή κοστίζει περίπου €30, $40 συγκεκριμένα, και η συνδρομή μόλις €8 το μήνα, $10. Με €8 το μήνα αποκτάτε όλα τα παραπάνω προϊόντα, lead capture pages, autoresponders, τη δυνατότητα να διοργανώσετε webinars, εκπαίδευση να τα χρησιμοποιείτε και πολλά ακόμα. Αυτά τα $10 είναι και η κατανάλωση των μελών του δικτύου που θα δείτε παρακάτω. Θέλω όμως να κάνω μια διευκρίνηση. Μια συνηθισμένη εταιρεία δικτυακού marketing επιστρέφει ως αμοιβές στο δίκτυο από 20 μέχρι 25% του τζίρου που δημιουργείται. Αυτό συμβαίνει στις περισσότερες εταιρείες. Στο πλάνο που θα δείτε επιστρέφεται στο δίκτυο το 75% του τζίρου που δημιουργείται. Ο λόγος που συμβαίνει αυτό είναι ότι τα προϊόντα αυτά είναι άειλα, άρα δεν έχουν κόστος κατασκευής και δεν επιβαρύνονται με κόστος μεταφοράς συσκευασίας και το καθεξής. Τέλος, να υπενθυμίσω κάτι που είπα και πριν. Αυτό που βλέπετε είναι σχεδιασμένο ώστε να λειτουργήσει επικουρικά, παράλληλα με την εταιρεία με την οποία συνεργάζεστε. Αν όμως είστε σαν εμένα και δεν συνεργάζεστε πια με κάποια εταιρεία, δεν υπάρχει πρόβλημα, μπορεί αυτό που βλέπετε να γίνει η κύρια εταιρεία σας. Εισάγεστε με $40. Αυτό το ποσό το δίνετε μια φορά και δεν το ξαναδίνετε ποτέ. Από εκεί και πέρα, πληρώνετε $10 κάθε μήνα για όσο καιρό επιλέγετε να είστε μέλος. Αυτά τα $10, όπως είπαμε, είναι και η κατανάλωση των μελών του δικτύου. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν υπάρχουν μέλη που δεν καταναλώνουν. Η συμμετοχή συνεπάγεται την κατανάλωση. Σε αντίθεση με το κλασικό δικτυακό marketing, δεν μπορούν να εισαχθούν στην πρώτη σας γραμμή απεριόριστα άτομα. Μάλιστα δεν μπορούν να εισαχθούν πάνω από 2 άτομα στην πρώτη σας γραμμή. Το δίκτυο δεν αναπτύσσεται ελεύθερα. Το μοντέλο που χρησιμοποιούμε ονομάζεται 2x14 Forced Matrix. Αναπτύσσεται ως εξής. Αν εισάγετε 2 άτομα,
τα πρώτα δύο άτομα που εισάγετε συνδέονται κατευθείαν με εσάς. Οι επόμενοι δύο όμως εισάγονται υποχρεωτικά κάτω από αυτούς που ήδη υπάρχουν. Οι επόμενοι δύο το ίδιο και ούτω καθεξής. Αυτός ο τρόπος ανάπτυξης δημιουργεί μια τεράστια δυναμική. Κάποιος που δεν εισάγει ποτέ ούτε ένα άτομο καταλήγει με ομάδα. Δεδομένου του γεγονότος ότι δεν σταματούν όλοι οι απλά ταυτόχρονα να εισάγουν άτομα. Αν κάποιος θέλει μόνο να χρησιμοποιεί τα εργαλεία και να μην εισάγει ποτέ κανένα, παρόλα αυτά καταλήγει με ομάδα. Ουσιαστικά αυτό που γίνεται είναι ότι ο κάθε ένας που συμμετέχει γίνεται σε ένα μικρό βαθμό εντός εισαγωγικών μέτοχος του δικτύου. Αν το δίκτυο πάει καλά, πράγμα που δεν εξαρτάται από εκείνον αφού δεν εισάγει άτομα, θα έχει κέρδος. Αν όχι, δεν θα έχει κέρδος. Περίπου ό,τι γίνεται όταν αγοράσεις τη μετοχή μιας εταιρείας στο χρηματιστήριο. Υπάρχουν τρεις τρόποι για να κερδίσεις κάποιος χρήματα, τρία είδη bonus. Το Fast Start Bonus, Matrix Bonus και Matching Bonus. Το πρώτο και το τρίτο αφορά μόνο όσους χτίζουν δίκτυο. Το δεύτερο αφορά και όσους απλά συμμετέχουν. Ξεκινάω από αυτό λοιπόν. Για κάθε άτομο που εισάγεται στο Matrix σας, από κάτω σας δηλαδή, θα μιλήσετε με 25 λεπτά. Αυτό ισχύει για κάθε άτομο, ανεξάρτητα από το αν το έχετε εισάγει εσείς ή όχι. Το Matrix Bonus το εκμεταλλεύεστε μέχρι το 12ο επίπεδο, αν δεν έχετε εισάγει ποτέ κανέναν, και μέχρι το 14ο επίπεδο, αν εισάγετε άτομα. Αναλυτικές πληροφορίες για τα bonus και το πώς ακριβώς λειτουργεί αυτό θα βρείτε στο back office αργότερα. Στο ιδανικό σενάριο που ένα Matrix γεμίσει πλήρως μέχρι το 12ο επίπεδο, αποδίδει $2.046. $2.046 για κάποιον που δεν έχει εισάγει ποτέ ούτε ένα άτομο. Πρέπει βέβαια να σημειωθεί πως αυτό είναι ένα ιδανικό σενάριο, το οποίο ακόμα και όταν πραγματοποιείται θέλει αρκετό χρόνο. Στο 14ο επίπεδο το Matrix αποδίδει πάνω από $8.000. Η εταιρεία για την οποία μιλάμε υπάρχει στον κόσμο 10 μήνες και έχει ήδη πάνω από 70.000 μέλη. Αυτό σημαίνει πως υπάρχουν πάρα πολλά μέλη ήδη που έχουν συμπληρώσει τα 12 ή τα 14 επίπεδα μέσα σε αυτούς τους λίγους μήνες. Fast Start Bonus. Είπαμε πως η εγγραφή κοστίζει $40 και ο κάθε μήνας $10. Αυτό σημαίνει πως κάθε νέο μέλος πληρώνει $50 για να ξεκινήσει. Οπότε περίπου €38 κοστίζει η εγγραφή συν ο πρώτος μήνας. Το Fast Start Bonus λέει το εξής. Για κάθε νέο μέλος που εισάγετε θα παίρνετε άμεσα μία εφάπαξ αμοιβή $25. $25 από τα 50, τα μισά δηλαδή, είναι η αμοιβή για κάθε νέα εγγραφή που γίνεται. Το bonus αυτό το εισπράττει όποιος συστήσει το νέο μέλος, ανεξάρτητα με το ποια θέση θα καταλάβει στο Matrix. Ανεξάρτητα από το αν θα γραφτεί στην πρώτη σας γραμμή στο πάνω δηλαδή. Επίσης δεν υπάρχει όριο στο πόσα μέλη μπορεί να εισάγει κάποιος και στο πόσες φορές μπορεί να καρποθεί αυτό το bonus. Το bonus αυτό, παρόλο που δεν έχει σχέση με παθητικό εισόδημα, το οποίο συνήθως είναι και το ζητούμενο στο δικτυακό marketing, έχει το πλεονέκτημα πως απαντά στην ανάγκη για άμεσο εισόδημα. Συνδυάζει το άμεσο κέρδος με τη διαδικασία χτισήματος του δικτύου. Matching Bonus. Όσο ελκυστικά ή πρωτοποριακά και αν θεωρείτε το Fast Start Bonus και το Matrix Bonus, το Matching Bonus είναι ακόμα καλύτερο. Με απλά λόγια είναι το εξής. Για κάθε μέλος που θα έχετε εισάγει, ανεξάρτητα από το που είναι στο Matrix σας αυτή, θα κερδίζετε έξτρα από τα χρήματα που ήδη παίρνετε από τα υπόλοιπα bonus, ποσό ίσο με το 50% των χρημάτων που κερδίζουν εκείνοι από το Matrix Bonus. Δηλαδή, αν έχετε εισάγει εσείς 10 μέλη, ανεξάρτητα από το αν είναι ενεργά ή όχι, και ο κάθε ένας από αυτούς κερδίζει, ας πούμε, €200 το μήνα, εσείς θα παίρνετε έξτρα €100 από τον κάθε ένα από αυτούς, δηλαδή έξτρα €1.000 μόνο από αυτό το bonus. Και αυτό είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Από τη δεύτερη γενιά, για αυτούς που εισάγουν προσωπικά η πρώτη δική σας δηλαδή, κερδίζετε λόγω του Matching Bonus το 20% των χρημάτων που κερδίζουν εκείνοι από το Matrix. Από την τρίτη γενιά το 10%, την τέταρτη το 5% και την πέμπτη το 3%.
Πάλι λεπτομέρειες για αυτά τα bonus και πότε έχετε τις προϋποθέσεις για να τα επωφεληθείτε έχει πάλι στο back-office σας αργότερα. Το matching bonus καταλήγει πάντως να αποδίδει στον ενεργό δικτυωτή πολύ περισσότερα από τα υπόλοιπα bonus. Δίνει τη δυνατότητα να χτιστεί εισόδημα της τάξης των 2.000 ή των 8.000 δολαρίων πολύ πριν συμπληρωθεί το 12ο ή το 14ο επίπεδο αντίστοιχα, δηλαδή με πολύ λιγότερα άτομα. Στο εισαγωγικό τμήμα ανέφερα ότι με τα άλλα προϊόντα μπορούμε να προσθέσουμε αξία στο δίκτυό μας. Έχουμε κάνει λοιπόν το εξής για τη δική μας προσωπική ομάδα στην Ελλάδα. Ό,τι ακούτε από εδώ και πέρα ισχύει μόνο για το προσωπικό ελληνικό δίκτυό μας. Μέσω μιας ιστοσελίδας, οποιοδήποτε μέλος του δικτύου μας εμπορεύεται οποιοδήποτε προϊόν ή υπηρεσία, αποκτά το δικαίωμα να προσφέρει μία έκπτωση στα υπόλοιπα μέλη, η οποία δημοσιεύεται στο site αυτό. Να εξηγήσω λίγο τι ακριβώς σημαίνει αυτό. Χτίζουμε αυτό το δίκτυο και καθώς εισάγονται νέα μέλη, όσοι από αυτούς έχουν κάποια παραδοσιακή επιχείρηση ή επάγγελμα και θέλουν να προσφέρουν μία έκπτωση στα μέλη για τα προϊόντα τους ή τις υπηρεσίες τους, δημοσιεύονται στο site αυτό. Κάτι σαν αυτό που κάνουν τα site προσφορών. Με μία μεγάλη διαφορά όμως. Τα site προσφορών αμείβονται με το 20 ως 40% του τζίρου που προκαλούν. Ενώ εδώ αυτή η παροχή είναι εντελώς δωρεάν. Επίσης, στα site προσφορών οι επιχειρήσεις προσφέρουν το stock τους. Κατά κανόνα προσφέρουν προϊόντα που δεν μπορούν να πουλήσουν σε αρχαίες τιμές, γι' αυτό και τα προσφέρουν. Στο site για το οποίο μιλάμε όμως, οι επαγγελματίες προσφέρουν έκπτωση σε όλα τα προϊόντα τους ανεξαιρέτως. Και το κάνουν αυτό επειδή ο στόχος του site δεν είναι η δημιουργία εφήμερου τζίρου ή το ξεφόρτωμα stock, αλλά η δημιουργία σχέσεων εμπιστοσύνης ανάμεσα στον καταναλωτή και τον επαγγελματία. Αυτό σημαίνει ότι καθώς αναπτύσσεται το δίκτυο και καθώς πληθαίνουν οι επιχειρήσεις και οι επαγγελματίες που συμμετέχουν, τόσο περισσότερες επιλογές και ωφέλη υπάρχουν. Επίσης, με αυτόν τον τρόπο, αυτή η πρόταση δεν αφορά πλέον μόνο τους δικτυωτές, αλλά τους πάντες. Αφορά οποιοδήποτε επαγγελματία, είτε εμπορεύεται προϊόντα, είτε προσφέρει υπηρεσίες, ακόμα και αν δεν έχει καμία σχέση με το ίντερνετ. Αφορά ακόμα και τον απλό καταναλωτή, που θέλει να υποφελείται από τις εκπτώσεις που προσφέρονται. Επομένως, με αυτό το παράλληλο δίκτυο δίνει τη δυνατότητα να κερδίζουν όλοι από την αρχή, είτε είναι δικτυωτές, είτε επαγγελματίες, είτε απλοί καταναλωτές. Και όλα αυτά με λιγότερα από 8 ευρώ το μήνα. Εδώ όμως θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι. Είχα διαβάσει κάποτε μια φράση ενός από τους πρώτους Αμερικάνους μετανάστες. Είχε πει το εξής. Όταν πρώτο ήρθα εδώ, στην Αμερική εννοούσε, περίμενε οι δρόμοι να είναι στρωμένοι με χρυσάφι. Συνειδητοποίησα σύντομα όμως ότι οι δρόμοι δεν ήταν στρωμένοι με χρυσάφι. Μάλιστα δεν ήταν καν στρωμένοι. Και περίμεναν από εμένα να τους βοηθήσει στο στρώσιμο. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι όλα αυτά που περιγράφω για το site προσφορών είναι ακόμα στα σπαράνα. Το site αυτό θα λειτουργήσει επίσημα από 1η Ιανουαρίου του 2012. Δεν υπάρχουν ακόμα εκατοντάδες επιχειρήσεις που να συμμετέχουν. Χτίζεται όμως σιγά σιγά με αποτέλεσμα σήμερα τα μέλη του δικτύου μας να μπορούν να έχουν στη διάθεσή τους με έκπτωση, η οποία συνήθως κυμαίνεται από 15 μέχρι 30%, κεριά, ορυκτό άλυση Ιμαλαίων, είδη Feng Shui, να κάνουν μαθήματα κουνφού ή parkour, να έχουν personal training, επισκευές υπολογιστών, είδη σπιτιού, χαλιά, ηλεκτρονικά παιχνίδια και DVD, μέχρι και διανυκτέρευση ξενοδοχεία. Και όλα αυτά με έκπτωση. Συνοψίζοντας λοιπόν, με τα 10 δολάρια το μήνα κάποιος έχει τα εξής ωφέλη. Το δικαίωμα να χτίσει το δίκτυο και να αποκτήσει εισόδημα. Τη δυνατότητα να υποφεληθεί από την ανάπτυξη του δικτύου, αν αυτό πάει καλά, ακόμα και αν είναι πλήρως ανενεργός. Τα ηλεκτρονικά εργαλεία. Το δικαίωμα να διαφημιστεί προσφέροντας εκπτώσεις. Το δικαίωμα να απολαμβάνει εκπτώσεις. Εσείς, το δίκτυο αυτό, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε με διάφορους τρόπους, ανάλογα με τη στρατηγική που θα επιλέξετε.
Μπορείτε μόνο να χρησιμοποιήσετε τα εργαλεία, να μην κάνετε ποτέ δικτύωση και να χρησιμοποιείτε μόνο τα εργαλεία. Μπορείτε να το προτείνετε ταυτόχρονα με την κύρια εταιρεία σας στους υποψηφίους σας. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σαν εισαγωγικό στάδιο ενός τούνελ που θα δημιουργήσετε. Το πλάνο αυτό καταρρίπτει κάποιες από τις πιο συνηθισμένες δικαιολογίες που ακούμε, με αποτέλεσμα τα ποσοστά εισαγωγής να εκτοξεύονται. Ως εκ τούτου, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτό το δίκτυο σαν προπαρασκευαστικό, σαν προθάλαμο της εταιρείας σας. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σαν απάντηση σε ανθρώπους που θέλουν άμεσο εισόδημα, αλλά δεν είναι διατεθειμένοι να κάνουν πωλήσεις. Όπως είπαμε, ένα μεγάλο πλεονέκτημα του πλάνου είναι ότι συνδυάζει το χτίσιμο του δικτύου με δημιουργία άμεσου εισοδήματος. Ουσιαστικά το τζίρο 40 ευρώ που δημιουργεί κρατάει τα μισά. Μπορείτε να πάτε σε όσους έχουν αρνηθεί την κύρια εταιρεία σας. Ειδικά αν ασχολείστε καιρό, και αυτό το ξέρω από προσωπική εμπειρία, υπάρχουν δεκάδες ή εκατοντάδες άνθρωποι που δεν έχουν εισαχθεί ή που μπήκαν και βγήκαν, και οι περισσότεροι από αυτούς είχαν προβλήματα που δεν ισχύουν σε αυτό το πλάνο. Δεν έχουν χρόνο, δεν έχουν γνωστούς κτλ. Τέλος, μπορείτε να εισαχθείτε απλώς και μόνο για να διαφημίσετε τα προϊόντα της δικτυακού μάρκετινγκ επιχείρησής σας. Αν μη τι άλλο, χτίζουμε ένα δίκτυο ανθρώπων θετικών στην ιδέα του δικτυακού μάρκετινγκ, που γνωρίζουν ότι τα προϊόντα τα οποία διακινούνται μέσω δικτυακού μάρκετινγκ είναι πιθανότατα ποιοτικότερα από αυτά του παραδοσιακού εμπορίου. Οπότε πολλοί από εμάς γνωρίζουν διάφορα προϊόντα εταιρεών δικτυακού μάρκετινγκ, όπως οργανικά καθαριστικά, οικολογικά σαπούνια, καλλιτικά για τα οποία τη δημιουργία δεν γίνονται πειράματα σε ζώα, φίλτρα νερού, βιταμίνες και συμπληρώματα διατροφής που δυνατίζουν, καφέ μεγανόδερμα και πολλά ακόμα που θέλουμε να αγοράσουμε. Μπορείτε να διαφημιστείτε στο site μας αν είστε διατεθειμένοι να κάνετε έκπτωση στη λιανική τιμή των προϊόντων σας. Κλείνοντας, να εξηγήσω τι είναι το cut-off day. Συμπληρώνοντας τα στοιχεία σας στη φόρμα που ακολουθεί, εξασφαλίζετε μια δωρεάν προσωρινή θέση στο δίκτυο. Διευκρινίζω. Κάνοντας κλικ παρακάτω εκεί που λέει προεγγραφή και συμπληρώνοντας τα στοιχεία σας εδώ πέρα, δημιουργείται για εσάς ένα δωρεάν προσωρινό back office. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να ερευνήσετε ό,τι θέλετε εκ των έσω. Θα μελετήσετε τα εργαλεία, θα δείτε το ρυθμό ανάπτυξης της εταιρείας κλπ. Αυτή την προσωρινή θέση την κρατάτε μέχρι Τρίτη ή Παρασκευή μεσάνυχτα, ανάλογα με το πότε βλέπετε αυτό το πλάνο. Με απλά λόγια, αν από τώρα μέχρι τότε κάποιος εισαχθεί και ολοκληρώσει την εγγραφή του από κάτω σας και εσείς αποφασίσετε να γραφτείτε μετά από εκείνον, θα κρατήσετε τη θέση σας πάνω από εκείνον. Αν δεν ολοκληρωθεί η εγγραφή σας μέχρι τότε, χάνει τη θέση και δεσμεύεται η επόμενη ελεύθερη θέση μέχρι το επόμενο cut-off date και ούτω καθεξής. Σε γενικές γραμμές η εγγραφή είναι από τα πράγματα που αν να γίνουν, καλό είναι να γίνουν άμεσα. Κάνοντας κλικ στο link που λέει προεγγραφή, θα προωθηθείτε σε αυτή τη φόρμα που ζητά να εισάγετε τα στοιχεία σας. Η φόρμα αυτή είναι στα αγγλικά. Τα στοιχεία σας θα τα δω μόνο εγώ, θα δείτε πάνω δεξιά το όνομά μου. Τη στιγμή που το κάνετε αυτό, κατοχυρώνεται σε εσάς η επόμενη ελεύθερη θέση στο δίκτυο και δημιουργείται για εσάς ένα προσωρινό ψηφιακό γραφείο. Από εκεί και πέρα έχετε δύο επιλογές. Ή θα γραφτείτε μέχρι το cut-off day, Τρίτη ή Παρασκευή βράδυ, και χρειάζεται χρεωστική πιστωτική κάρτα για να γίνει αυτό, ή θα θελήσετε να επικοινωνήσετε μαζί μου για να λυθούν κάποιες απορίες σας πριν αποφασίσετε. Τα στοιχεία επικοινωνίας μου θα τα βρείτε κάνοντας κλικ στην ένδειξη My Enroller του back office σας. Εγώ προφανώς προτιμώ να μιλώ με ανθρώπους που είναι ήδη μέλη. Έχω λοιπόν να κάνω την εξής προσφορά. Όσοι αποφασίσουν από μόνοι τους, όσοι εγγραφούν άμεσα δηλαδή μέχρι το cut-off day, θα λάβουν μέσα σε 24 ώρες από την εγγραφή τους, σαν δώρα από μένα, 3 ηλεκτρονικά βιβλία. Το κλασικό Think and Grow Rich και 2 ακόμα. Μόνο και μόνο από αυτά τα βιβλία τα έχετε κάνει και με το παραπάνω την απόσβεσή σας. Η εγγραφή γίνεται κάνοντας κλικ στην ένδειξη Join το Back Office και ακολουθώντας τις απλές οδηγίες που έχει εκεί. Αν μετά την προεγγραφή σας, που γίνεται κάνοντας κλικ στο link που λέει προεγγραφή, και μελετώντας το προσωρινό back office σας,
δεν είστε έτοιμοι να προχωρήσετε και χρειάζεται διευκρινήσεις, τότε θα επικοινωνήσουμε τηλεφωνικά. Είστε ένας από τους πρώτους ανθρώπους στην Ελλάδα που μαθαίνουν για αυτή την ιδέα. Μετά την εγγραφή σας, εγώ ή κάποιος από την ομάδα μου θα βρίσκεται δίπλα σας για ό,τι χρειάζεστε, μια που, όπως σε όλα τα προγράμματα δικτυακού marketing, η επιτυχία του ενός εξαρτάται από την επιτυχία του άλλου. Προχωρήστε τώρα στο back office σας και ελπίζω σύντομα να μιλήσουμε προσωπικά.